Τελέστηκε το φάουλ. Βιερίνια. Καλή η σέντρα του. Η μπάλα περνάει. Ο Αθανασιάδης, γκολ! 1-0 ο ΠΑΟΚ με τον Αθανασιάδη, ο οποίος σκοράρει για τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι στην Τούμπα. Ο Αθανασιάδης βρίσκει δίκτυα. Ο Βίντρα του στρώνει την μπάλα και ο Αθανασιάδης εκτελεί τον Τζόρβα. Εύκολη δουλειά για έναν καλό σεντερφόρ. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Πολύ ωραία κρατάει την μπάλα. Κάνει κίνηση ο Ελζάρ που παίρνει την μπάλα. Μπαίνει στην περιοχή ο Ελζάρ. Σουτάρει, γκολ! 2-0 ο ΠΑΟΚ. Ασίστ ο Βιερίνια, γκολ ο Ελζάρ. 2-0 ο δικέφαλος στο 75. Είναι ταχύτατος, εκτελεί τον Τζόρβα για το 2-0. Πολύ καλή ενέργεια από τον Πορτογάλο που δίνει την assist για τον γκολ του Ελζάρ. Ζεζοάλδο Φερέιρα θα κάνει την τελευταία του κίνηση. Πάμε στον Νίκο Τζουάνι. Υπέροχη η κίνηση του Βίντρα. Βλέπετε, μένει όρθιος, κάνει μια εξαιρετική σέντρα και ο Σισε με κεφαλιά από εκεί θα ήταν δύσκολο να αστοχίσει. 2-1 ο Χαλκιάς δεν μπορεί να αντιδράσει. Γκολ νούμερο 44 στο ελληνικό πρωτάθλημα για τον Τζιμπρίλ Σισε σε 56 μάτς.